κατέφτασε χθες, Τετάρτη 22 Φεβρουαρίου, στο λιμάνι του Richards Bay στη Νότια Αφρική, η υπερσύγχρονη φρεγάτα του ρωσικού στόλου, ναύαρχος Γκορσκόφ, για να συμμετάσχει σε κοινή άσκηση με τις ναυτικές δυνάμεις της Κίνας και φυσικά τις στρατιωτικές δυνάμεις της οικοδέσποινας χώρας της Νοτιοαφρικής. Το ρωσικό πλοίο, μετά από ένα πολύ μεγάλο ταξίδι που πραγματοποίησε και κατά το οποίο το πλήρωμά του διεξήγαγε πλήθος ασκήσεων, είχε προηγουμένως μεταβεί και σε ακόμα δύο λιμάνια της Νοτιοαφρικής. Στο λιμάνι του Cape Town, που βρίσκεται από την πλευρά του Ατλαντικού ωκεανού, αλλά και στο λιμάνι του Durban, που βρίσκεται από την πλευρά του Ινδικού ωκεανού. Σύμφωνα μάλιστα με ανακοίνωση που εξέδωσε το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας, εκτός της άσκησης, η οποία σχεδιάζεται να επικεντρωθεί στην αντιμετώπιση απειλών για την ασφάλεια στη θάλασσα, αποδεικνύοντας την ετοιμότητα των δυνάμεων των στόλων να διατηρήσουν από κοινού την περιφερειακή ειρήνη και σταθερότητα, θα διεξαχθούν και αθλητικοί αγώνες με τη συμμετοχή των ανδρών του ρωσικού, κινέζικου και νοτιοαφρικανικού ναυτικού. Ενώ τη φρεγάτα ήδη την επισκέφτηκε και ο ανώτατος διοικητής του ρωσικού ναυτικού, ναύαρχος Νικολάιβ Μένοφ, ο οποίος έφτασε στη Δημοκρατία της Νοτιής Αφρικής την προηγούμενη ημέρα. Σήμερα λοιπόν πραγματοποιήθηκε και η επίσημη πανηγυρική τελετή έναρξης της κοινής αυτής άσκησης, όπου και παρευρέθηκαν ο Ρώσος ναύαρχος Νικολάιβ Μένοφ, που αναφέραμε προηγουμένως, ο αναπληρωτής διοικητής των Κινέζικων Ναυτικών Δυνάμεων, αντιναύαρχος Λι Γιουτσί, ο αναπληρωτής αρχηγός της κοινής διοίκησης της Νότιας Αφρικής, αντιναύαρχος Μπουμπέλε Μπλάνα και άλλοι επίτιμοι καλεσμένοι, ενώ έγινε επίσης γνωστό ότι θα συμμετάσχουν ως παρατηρητές εκπρόσωποι του ναυτικού της Βραζιλίας. Το ενεργό μέρος της άσκησης θα πραγματοποιηθεί από τις 25 έως 27 Φεβρουαρίου. Θα πραγματοποιηθούν κοινές βόλες πυροβολικού και τακτική ελιγμή στη θάλασσα. Οι ναύτες των τριών χωρών θα εξασκηθούν πάνω στις ενέργειες ομάδων επιθεώρησης για να αναζητήσουν και να απελευθερώσουν ένα πλοίο που έχει αιχμαλωτιστεί, να παράσχουν βοήθεια σε ένα πλοίο που βρίσκεται σε κίνδυνο και να αποκρούσουν εχθρικές αεροπορικές επιθέσεις. Τα πλοία που θα λάβουν μέρος είναι τα εξής. Από την πλευρά της Ρωσίας, η φρεγάτα Ναύαρχος Γκορσκόφ και το δεξαμενό πλοίο Κάμα. Από την Κινέζικη, η φρεγάτα Ζάο, το αντιπολικό Χουεάν και το πλοίο εφοδιασμού και Κεσιλίχου. Ενώ τέλος, από την Νότια Αφρική, η φρεγάτα Μέντι. Η άσκηση αυτή έχει προκαλέσει μεγάλο εκνευρισμό στη Δύση, που προσπαθεί και θέλει να απομονώσει τη Ρωσία από τη διεθνή σκηνή, αλλά βλέπει χώρες όπως η Νότια Αφρική, η Ινδία, η Βραζιλία κτλ. Να μην συμπλέουν μαζί της παρά τις αυξημένες διπλωματικές πιέσεις που τους ασκεί. Γι' αυτό άλλωστε είδαμε και το προηγούμενο χρονικό διάστημα πολλά ταξίδια και συναντήσεις δυτικών πολιτικών σε χώρες της Αφρικής και της Λατινικής Αμερικής, που όμως δεν είχαν κάποιο αποτέλεσμα. Κάτι που προκαλεί τεράστιο πρόβλημα στη Δύση, ειδικά μάλιστα όταν παρακολουθεί μια υπερσύγχρονη ρωσική φρεγάτα φορτωμένη με υπερηχητικούς πυράβλους να συμμετάσχει σε μια άσκηση με την παλαιά ποτέ φίλη της Δύσης, Νότια Αφρική. Ξεκινάει λοιπόν το Σάββατο 25 Φεβρουαρίου αυτή η Αφρικανική ναυμαχία και όλα τα μάτια της Δύσης είναι πλέον στραμμένα εκεί.